Λοιπόν, στο διαδίκτυο, όπου έχουμε περιστατικά, είχα πρόσφατα ένα περιστατικό με παιδί, το οποίο ήταν σε μια ομάδα Viper. Οι συμμαθητές του τον είχαν βγάλει κάποια χαρακτηριστικά, του έκανε κάποια πράγματα. Το γεγονός ήταν αυτός μετά, για να μπορέσει να αποδείξει ότι δεν είναι αδύναμος, πήγε στην αντίθετη πλευρά. Αποφάσισε μαζί με τους φίλους του να πάρουν εκδίκηση και να χειροδικήσουν. Βία, εθισμός λοιπόν, έχει να κάνει με την κατάχρηση, γιατί ξέρετε, εθισμός δεν είναι μόνο ο χρόνος που κάνω χρήση ενός μέσου, είναι και ο τρόπος, η βαρύτητα. Άρα λοιπόν, όταν εγώ κάνω βαριά χρήση ενός μέσου, τότε λοιπόν αμέσως μιλάμε πάλι για μια κίνηση κατάχρησης του μέσου που έχω, είτε είναι οθόνη, είτε είναι κάποιες ουσίες, ας πούμε. Οπότε λοιπόν εδώ, δεύτερο περιστατικό στο οποίο έχουμε πάλι βία, χαρακτηριστικό, και έχουμε εξαιτίας του εθισμού της κατάχρησης των οθονών. Παράγοντες επίσης που έτσι πυροδοτεί τη βία και έχει να κάνει με τον εθισμό, έχει να κάνει με έλλειψη ύπνου. Εγώ πολύ συχνά στο γραφείο έχω δει εφήβους που έρχονται σαν πρώτο παράπονο από τους γονείς ότι δεν πάει καλά με τα μαθήματα, δεν αποδίδεται καλά, ήταν πολύ καλός τελευταία, έχει κάνει κοιλιά. Παρόμοια χαρακτηριστικά περιστατικά έχουμε χρήση ουσιών από εφήβους πάλι και ψάχνοντας να βρούμε την αιτία, βλέπουμε τελικά ότι όπως υπάρχει μια κατάχρηση στο κομμάτι των οθονών, δηλαδή μια υπερβολική χρήση στις οθόνες. Η έλλειψη ύπνου λοιπόν που έχει να κάνει με την κατάχρηση αυτή από μόνη της είναι παράγοντας στην εφηβική ηλικία, την όλη φυσικά και στην ενήλικη ζωή, ο οποίος προκαλεί εκνευρισμό, διέγερση στον εγκέφαλο, ένταση και επιθετικότητα. Ψάχνοντας λοιπόν πίσω από τα περιστατικά αυτά με τους εφήβους που σας προανέφερα, διερευνήσαμε ότι το κινητό ήταν ελεύθερο στο δωμάτιο του εφήβου. Ο έφηβος ήταν το βράδυ με το κινητό, με βιντεάκια και το πρωί φυσικά μετά από 3 ώρες ύπνου, πώς το παιδί αυτό μπορούσε να συγκεντρωθεί και να αποδώσει στο σχολείο. Μιλώντας όμως για εθισμό, ξέρετε, κάνουμε μια κατάχρηση του, γιατί ο όρος εθισμός, θα λέγαμε, είναι ο ορισμός ο οποίος είναι σε ένα από τα πιο, έτσι, πώς να πω, αξιόπιστα και έγκυρα διαγνωστικά εγχειρίδια του DSM-5 και εκεί ο εθισμός στο διαδίκτυο δεν υπάρχει καταγεγραμμένος σαν επίσημη μορφή εθισμού, αλλά στην μορφή εθισμού που είναι υποδιερεύνηση. Ωστόσο όμως, ο εθισμός, ο μηχανισμός του εθισμού είναι ο ίδιος, είτε μιλάμε για οθόνες, είτε μιλάμε για, όπως είπαμε όλα τα προηγούμενα, και έχει να κάνει με την απώλεια ελέγχου, επίμονη επιθυμία, αφιέρωση προβολικού μεγάλου χρόνου, κοινωνική έτωση, συνέχιση χρήση παρά τις συνέπειες που υπάρχουν, χρήση σε επικίνδυνες συνθήκες. Δεν ξέρω πόσες φορές έχουμε τύχει να δούμε οδηγούς που κάνουν περίεργα πράγματα και κρατάνε στο χέρι το κινητό. Δεν ξέρω τι να στείλουν μηνύματα, να κοιτάνε ειδήσεις, αλλά πάντως ακόμα και αυτό θεωρείται μια συμπεριφορά κατάχρησης. Και ξέρετε, άλλο η χρήση, άλλο η κατάχρηση. Ωστόσο, η χρήση είναι να κάνω μια κανονική χρήση, για παράδειγμα, αλκοόλ. Η κατάχρηση σημαίνει ότι κάνω υπερβολική χρήση σε βαθμό που με επιβαρύνει σε όλα τα επίπεδα. Άρα λοιπόν και στις οθόνες και στη χρήση του κινητού ισχύει κάτι αντίστοιχο. Δηλαδή η χρήση και άλλο η κατάχρηση. Όταν έχω το κινητό στο χέρι όταν οδηγάω ή όταν κάνω κάτι άλλο, είναι κατάχρηση φυσικά, δεν είναι χρήση. Σωστή. Να δούμε λιγάκι όμως τελικά τι εννοώ το λέμε εθισμό στο διαδίκτυο με ποια πιο ευρεία έννοια. Η ενασχόληση του διαδίκτυου συνδέεται αναμφισβήτητα με την άντληση αισθήματος ικανοποίησης αρχικά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι κάνω υπερβολική χρήση των οθόνες και κερδίζω κάτι από αυτό. Κερδίζω την ικανοποίηση που παίρνω. Είτε είναι το διαδικτυακό παιχνίδι, είτε έχει να κάνει με την επιβράβευση που παίρνω από τα social media. Τα likes, τους followers. Είναι λοιπόν η ικανοποίηση που αντλώ και όλοι έχουμε την εμπειρία της χρήσης και της κατάχρησης του κινητού, ας μην κρυβόμαστε, και ξέρουμε ότι είναι ωραία η ικανοποίηση του κινητού, είναι εύκολη. Ξέρετε, η εύκολη ικανοποίηση είναι πολύ προσιτή. Η ικανοποίηση του να κάτσεις να κάνεις κάτι, να παίξεις μουσική ή να κάνεις κάτι που έχει να κάνει διαδραστικά με κόσμο, με
κοινωνικότητα δεν είναι εύκολη. Χρειάζεται κόπο και να καταναλώσει ενέργεια. Ενώ η ικανοποίηση από τις οθόνες είναι η πιο εύκολη. Η πιο επιφανειακή, ωστόσο, δεν μας καλλιεργεί σαν ανθρώπους. Αυτό συζητάμε με φίλους, ότι ναι, με κερδίζεις από αυτό, σε μια επιφανειακή κοινωνικότητα, σε μια επιφανειακή ψυχολογία, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο αυτό το πράγμα σε καλλιεργεί σαν άνθρωπο τελικά. Και ο εθισμός έχει να κάνει εκτός από την θετική ενίσχυση της ικανοποίησης, με μια αρνητική ενίσχυση. Με το άγχος της αποσύνδεσης. Όταν δεν είμαι συνδεδεμένος, έχω άγχος. Έχω ανία, βαριέμαι. Περιμένω πότε θα ξανασυνδεθώ. Αυτή είναι η μόνη στιγμή της μέρας που περιμένω και λαχταράω. Δεν είναι κακό φυσικά να επιθυμώ να κάνω τη δουλειά στον υπολογιστή στο κινητό, ωστόσο όμως όταν το άγχος αυτό είναι σε έντονο βαθμό, τότε πρέπει να μας προβληματίσει όταν το διαπιστώσουμε στους εφήβους. Και το άγχος φυσικά συνδέεται άρρηκτα και με την επιθετική συμπεριφορά. Ένας ο οποίος δεν έχει καλή αίσθηση, καλά συναισθήματα και έχει άγχος και θυμό, προφανώς θα εκδώσει και θετική συμπεριφορά. Έχω παραδείγματα και από. Τώρα έχω μια παρουσίαση, αλλά για τεχνικούς λόγους την έχω μπροστά μου, οπότε σας την αφηγούμε. Έχουμε περιστατικά βίας μετά από εθισμό και στη σχολεία. Εδώ έχω από ένα site στο ίντερνετ, περιστατικό του 2024, όπου ένας μαθητής του αφαίρεσε η καθηγήτρια το κινητό και αυτός στη συνέχεια, από τα νερά όταν το πήρε το κινητό, πώς τόλμησε να το πάρει, ξέσπασε, μίλησε άσχημα και φεύγοντας έσπασε και ένα κάδρο από το γραφείο του διευθυντή. Εντάξει. Δηλαδή υπάρχουν περιστατικά και σε σχολεία και σε χώρους που κανείς, ας πούμε, που είναι πιο του διευθυντή, του γραφείου του καθηγητή. Ας δούμε όμως κάποια λίγο χαρακτηριστικά που έχουν να κάνουν με τον εθισμό. Τι είναι αυτό που θα μας ανησυχήσει περισσότερο, τι αν δούμε δηλαδή στους εφήβους, θα μας προβληματίσει τελικά περισσότερο. Ένα από αυτά τα πρώτα έχει να κάνει με το ότι ο έφηβος θέλει να περνάει περισσότερο χρόνο στο διαδίκτυο. Έχουμε βάλει ένα όριο μιας ώρας. Και βλέπουμε ότι κάθε τόσο λέει άστο λίγο περισσότερο. Βλέπουμε ότι τελικά δεν μπορεί να κρατήσει τη συμφωνία που έχουμε κάνει. Είναι σημάδι. Ξέρετε, ο εθισμός δεν μας βαραίνει σαν έννοια, δεν είναι όπως ακούγεται. Δηλαδή, σας είπα, ο εθισμός υπάρχει, είναι βαριά λέξη, αρκεί όμως να την αποδεχτούμε και να την συνειδητοποιήσουμε. Οπότε λοιπόν, ένα κριτήριο είναι ότι ο έφηβος θέλει να περνάει περισσότερο χρόνο στο κινητό από ό,τι μπορεί κάποια ώρα. Η παραμέληση των υποχρεώσεων των οικογενειακών. Όλη στην οικογένεια έχουν κάποιες υποχρεώσεις, ωστόσο όμως αυτός που έχει μια μορφή εθισμού θα βρει μια δικαιολογία να παραμελήσει τις υποχρεώσεις του και τις οικογενειακές και τις κοινωνικές. Οι φίλοι μετά το σχολείο, ξαφνικά ας πούμε, έχουν ξεθυμάνει. Δεν υπάρχουν. Μια συνθήκη που μας προβληματίζει. Ποιο ξαφνικά το παιδί δεν επιθυμεί να δει τους φίλους του, μήπως συμβαίνει κάτι τέτοιο. Παραμέληση δραστηριοτήτων. Ένα παιδί ο οποίος ήταν αθλητής, ο οποίος έπαιζε μουσική, ο οποίος είχε τις δραστηριότητες της ζωής και ξαφνικά δεν επιθυμεί να συνεχίσει. Τι έχει γίνει στη ζωή του, μήπως είναι κάτι τέτοιο που πρέπει να το δούμε, να το ψάξουμε λιγάκι. Πρέπει να κάνουμε με την κατάχρηση, με τον εθισμό, στις οθόνες. Σε πιο, δεν θα λέγα ακραίες συνθήκες, σε συνθήκες που έχουν κάνει με εθισμό, παρατηρούμε και αλλαγή στις συνήθειες διατροφής και στον ύπνο. Βλέπουμε ο έφηβος να χάνει κιλά, ή δεν προλαβαίνει να φάει, δεν προλαβαίνει τόσο λογικό φυσικά. Και φυσικά ο ύπνος, το αναφέρουμε και προηγουμένως, κοιμάται λίγες ώρες και αυτό φυσικά προκαλεί ένα σωρό άλλα προβλήματα. Αυτό που προαναφέραμε, έτσι, ένταση κτλ. Η επίδοση στο σχολείο. Μας καλεί λοιπόν η δασκάλα, η καθηγήτρια του παιδιού και μας λέει ότι το τελευταίο καιρό έχει κάνει πολύ μεγάλες αποκτώσεις στην επίδοσή του, δεν τα πάει τόσο καλά. Βλέπω και ότι η βαθμή του ήταν πολύ καλή, το τελευταίο τρίμηνο έχει πέσει πάρα πολύ. Εκτός από οτιδήποτε άλλο, ας σκεφτούμε και την περίπτωση αυτή, ότι το παιδί έχει λίγο ξεφύγει και κάνει μια χρήση των οθονών περισσότερο από αυτό που πιστεύουμε, που φανταζόμαστε. Θα εκπαιδευτούμε, ξέρετε, πάρα πολύ αν βάλουμε κάποια εφαρμογή στα παιδιά και δούμε τον χρόνο που πραγματικά έχουν στο κινητό ή στον υπολογιστή. Δεν ξέρω αν έχετε κάποια εφαρμογή στα κινητά των παιδιών σας ή των εγγονών σας.
Αν βάλετε λοιπόν και πείτε στη διαδικασία να δείτε πόσο χρόνο ήταν σήμερα, εκεί που νομίζω ότι ήταν 20 λεπτά, θα ήταν σίγουρα 2 ώρες. Δηλαδή, ο χρόνος που περνάνε τα παιδιά στο κινητό, δεν ξέρω πώς το καταφέρνουν αυτό. Και πάντα φαίνεται πολύ μικρό σε τελικά στην πραγματικότητα, αν το ελέγξετε, σε όλες τις εφαρμογές, family, link κτλ., είναι τουλάχιστον 3 φορές περισσότερο από αυτό που νομίζετε. Η τσακωμή, η υπερένταση. Εντάξει, ο έφηβος σίγουρα θα αμφισβητήσει, σίγουρα θα περάσει την κρίση του, σίγουρα θα έχει έντονα ανεβασμένα συναισθήματα. Αλλά αν αυτό το πράγμα κρατάει για πολύ καιρό, δεν είναι φυσιολογικό. Κάτι συμβαίνει από πίσω, προφανώς κάτι είναι αυτό το οποίο του ανεβάζει τα συναισθήματα και το προκαλεί αυτή την υπερένταση. Το κενό, ανησυχία, η ανιδονία, όπως λέμε, δηλαδή η αίσθηση βαρεμάρας. Ανιδονία, δηλαδή έλλειψη ευχαρίστησης. Δεν ευχαριστεί με τίποτα. Βαριέμαι. Γιατί βαριέσαι, παιδί μου? Και βλέπω τελικά ότι πίσω από το βλέμμα του υπάρχει το κινητό. Και στην τάξη υπάρχει το κινητό. Το διαπιστώνουμε, το βλέπουμε ότι πότε θα το πάρει. Θα δούμε στη συνέχεια ότι τελικά αυτή η ανιδονία, αυτή η έλλειψη ευχαρίστησης, πρέπει να καλυφθεί από κάτι άλλο. Αυτό το κοινό που υπάρχει στο παιδί, το οποίο καλύπτει με το διαδίκτυο, πρέπει να βρούμε λοιπόν άλλα πράγματα. Σαν γονείς, οφείλουμε λοιπόν να εντοπίσουμε τα δυνατά σημεία του παιδιού, να το ενθαρρύνουμε να τα καλλιεργήσει, όποια και να είναι αυτά. Νομίζω, σαν γονείς, ένας από τους πιο ισχυρούς ρόλους που έχουμε είναι αυτός. Να εντοπίσουμε τα δυνατά σημεία του παιδιού μας και να τα σμπρώξουμε προς τα εκεί, να τα καλλιεργήσουν. Θέλουν τα παιδιά σμπρώξιμο. Δεν μπορούν μόνα τους. Αν τα αφήσουμε μόνα τους, όπως όλα τα πράγματα στη φύση, κάποια στιγμή θα χορταριάσουν, πώς να το πω. Οπότε λοιπόν θέλουν κινητοποίηση και χρειάζεται λοιπόν να εντοπίσουμε σαν γονείς τα δυνατά τους σημεία και να τους ενθαρρύνουμε διαρκώς σε αυτά. Γιατί αν τα αφήσουμε τα παιδιά έτσι, μόνο τους εξ ορισμού θα καταφύγουν στην εύκολη ικανοποίηση. Που εδώ, μια από τις συμπτώματα του πληθυσμού είναι οι οθόνες, είναι το κινητό. Με ρωτάνε συχνά γονείς, ποια είναι η κατάλληλη ηλικία να πάρει το παιδί μου κινητό, πόσο χρόνο να κάθεται στο κινητό, σε τι εφαρμογές να εγκαταστήσει στο κινητό. Δεν υπάρχουν τυποποιημένες απαντήσεις σε αυτά. Όποιος για τυποποιημένες απαντήσεις νομίζω ότι έχει έναν οδηγό στο μυαλό του, νομίζω ότι κάθε παιδί είναι διαφορετικό, η κάθε περίπτωση είναι διαφορετική. Οπότε λοιπόν πρέπει να προσεγγίσουμε το παιδί μας ανάλογα με τις ανάγκες που έχει και εκεί επάνω λοιπόν να δούμε πόσο χρόνο χρειάζεται το παιδί και πάνω σε αυτή την απέτηση να κινηθούν τα όρια του χρόνου και των εφαρμογών που θα χρησιμοποιήσει τελικά. Όταν όλα αυτά που ζητάμε ουσιαστικά τα αναφέρω και εδώ, όταν δηλαδή η πρώτη σκέψη του παιδί θα ξυπνήσει το πρωί είναι το πότε θα ανοίξει το κινητό. Η πρώτη σκέψη που κάνουμε είναι τελευταία που έχουν κοιμηθεί. Έτσι λένε κάποιοι. Οπότε, αν ξυπνήσουν το πρωί και σκεφτούν το κινητό, άραγε πήρα likes στο Facebook. Οι followers που είχα είναι ίδιοι ή είναι το περισσότερο. Άκουσε το κουδούνισμα από το Viber. Λες να είναι καμία καρτούλα παραπάνω. Αν λοιπόν η πρώτη σκέψη που κάνω το ξυπνάω το πρωί έχει να κάνει με αυτό, πολύ πιθανό λοιπόν και η επόμενη σκέψη μας στη μέρα θα είναι αυτές. Άρα και η τελευταία μου σκέψη είναι αυτή. Επομένως λοιπόν, το τι σκέφτομαι, το περιεχόμενο της σκέψης μου έχει να κάνει με το τι κάνω, ποιος είμαι τελικά. Δηλαδή, εντάξει, το τι σκέφτομαι έχει να κάνει με το πώς κινούμαι και ποια πράγματα έχω στο μυαλό μου. Και τα ψέματα τα οποία λέω συνήθως στην οικογένειά μου. Εντάξει, θα πούμε ψέματα τα παιδιά, αλλά κάποια στιγμή δεν χρειάζεται να κάνουμε πάντα ότι δεν καταλαβαίνουμε. Ξέρω ότι έχει στο κινητό σου. Δεν χρειάζεται να λες ψέματα. Να καταλάβει το παιδί ότι είμαστε εκεί και ξέρουμε και ίσως καλύτερα να καταλάβει ότι ανεχόμαστε κάτι, παρά ότι είμαστε κουτί και δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Έχω εδώ κάποια στατιστικά του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Απλά έτσι έχει ενδιαφέρον να πούμε μόνο ότι η Ελλάδα αυτή τη στιγμή είμαστε δεύτερη στο κομμάτι της κατάχρησης, θα λέγαμε, οθονών στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και ότι ίσως ένα άλλο χρήσιμο στατιστικό είναι σε μια πολύ μεγάλη μελέτη που έγινε σε 280.000 εφήβους στην Ευρώπη, το 22% από αυτούς αφιερώνουν τουλάχιστον 4 ώρες καθημερινά στην οθόνη. Τουλάχιστον 4 ώρες. Να σας πω ότι δεν ακούγεται πάρα πολύ. Με αυτά που ακούω τελευταία, κάτι 10 ώρα, κάτι 8 ώρα, το 4 μου φαίνεται καλό σχετικά. Εντάξει, ελπίζω να μην ακούω τα παιδιά αυτό που μιλάω. Αλλά νομίζω ότι ναι, το 4 ώρες φυσικά και είναι υπερβολή. Είναι υπερβολή.
Λοιπόν, δεν υπάρχουν όρια τυποποιημένα, αλλά στις 4 ώρες είναι πάρα πολύ. Πάμε να δούμε λίγο τις αιτίες. Τι φταίει τελικά. Δηλαδή, το πήραμε λίγο πιο σφαιρικά, να το δούμε λίγο πιο σε βάθος. Ποιες είναι αυτές οι αιτίες που τελικά βάζουν τα παιδιά μας στη διαδικασία να κάνουν αυτή τη σπενάχωτη συμπεριφορά. Καταρχάς, να τα πιάσουμε λίγο ένα-ένα. Ένα από αυτά, τους παράγοντες εθισμού στα παιδιά είναι τα παιχνίδια. Και στους εφήβους. Αλλά τα φέρνω στα παιδιά όχι τυχαία, γιατί ξέρετε, τα παιδιά μιμούνται και το πρότυπο των γονέων. Συχνά ακούω από μπάμπες που λέει: πες μαζί με το παιδί μου PlayStation, ας πούμε, και αυτό μας διασκεδάζει. Καλά κάνεις. Να αναρωτηθούμε όμως το πρότυπο συμπεριφοράς, το μοτίβο που προβάλλω στο παιδί μου, άραγε πόσο εύκολα το πω παιδί μου σταμάτη να παίζεις μετά, όταν το παιδί κοιμάται και ξυπνάει και με βλέπει να παίζω PlayStation, ας πούμε. Είναι λοιπόν το πρότυπο που προβάλλουμε στα παιδιά μας, ίσως το πιο σημαντικό, ο πιο σημαντικός τρόπος για να μάθει το παιδί μας. Η μάθηση μέσω προτύπου. Αν λοιπόν το παιδί με βλέπει το κινητό στο χέρι, με βλέπει να παίζω παιχνίδια, δεν είναι καθόλου εύκολο να του πω: παιδί μου, σταμάτη να παίζεις. Δεν σου κάνει καλό αυτό το πράγμα. Μεγάλη προσοχή, ξέρετε, λίγο πολύ όλοι κάνουμε υπερβολική χρήση του κινητού και του υπολογιστή. Και μπορείς να λέτε: εγώ δεν το κάνω. Αλλά ξέρετε, οι άνθρωποι που είναι στο σπίτι και μας αγαπάνε, όταν μας το λένε, ας το ακούσουμε λιγάκι. Αν μας πει λοιπόν ο σύζυγος του σπίτι του, ξέρεις κάτι, το έχεις παρακάνει το κινητό, εγώ, αποκλείεται, εσύ το έχεις παρακάνει. Είναι η κλασική διάλογη που γίνονται στα σπίτια. Εκεί λοιπόν νομίζω πρέπει να δούμε κριτική. Και προσέξτε τον εαυτό σου λιγάκι πόσο συχνά πιάνει το κινητό στο χέρι εσείς. Και εγώ. Για να δούμε την ομάδα Viper που έχουμε στη δουλειά, για να δούμε τα email που πρέπει να διαβάσουμε, να δούμε τις ειδήσεις, γιατί πρέπει να είμαστε ενημερωμένοι, να δούμε και τη email του σχολείου, να δούμε και το. Έχουμε πολλές αφορμές. Και αν θέλετε, σημειώστε λίγο πόσο χρόνο εσείς έχετε το κινητό στο χέρι, και εγώ, ας κάνουμε όλη την αυτοκριτική μας, και μετά ας κάνουμε την κριτική στα παιδιά. Εγώ πάντα μιλάω για το πρώτο που προβάλλουμε εμείς σαν γονείς, και αν θέλουμε να δούμε αλλαγές στα παιδιά μας, πρέπει να δούμε αλλαγές σε εμάς. Αν δεν αλλάξω εγώ, δεν θα αλλάξει κανένας άλλος από τα παιδιά. Σαν πατέρα, σαν μητέρα και σαν παππούς φυσικά. Οπότε λοιπόν τα παιχνίδια είναι εθιστικός παράγοντας και πέρα από τα παιχνίδια, ακόμη πιο εθιστικά είναι τα social media. Γιατί στην εφηβεία? Γιατί στην εφηβεία υπάρχει έντονη ανάγκη για αποδοχή. Θέλω να με θέλουν οι άλλοι, έχω την ανάγκη της αποδοχής. Επομένως λοιπόν, όσο περισσότερους καρδούλες παίρνω στο Viper, όσο περισσότερους followers έχω, όσο περισσότερα likes έχω, τόσο πιο δυνατός νιώθω. Φυσικά αυτή η αίσθηση της παντοδυναμίας είναι σαφρή, δεν είναι λογική, είναι ψεύτικη. Φυσικά ο έφηβος δεν καταλαβαίνει αυτό και γι' αυτόν τον λόγο υπάρχει ο εθισμός στα social media, γιατί ακριβώς εκεί υπάρχει και η ανάγκη της αποδοχής και υπάρχει ο εθισμός όχι μόνο όταν είμαι στο παιχνίδι, αλλά το μυαλό μου είναι εκεί, στα social media. Στο παιχνίδι δεν είναι τόσο πολύ, αλλά όταν πάω στο σχολείο θα σκεφτώ, γιατί δεν μου κάνουν like, γιατί μου κοίταξε στραβά, μήπως επειδή έκανε αυτό, έκανε σε εκείνο. Δηλαδή, επομένως λοιπόν έχει να κάνει με το πόσο το σκέφτομαι και εκτός διαδικτύου. Η σκέψη εκτός διαδικτύου λοιπόν τροφοδοτεί περισσότερο την ανάγκη να έχω μια επαφή περισσότερο με το οθόνη, να δω τι συμβαίνει, γιατί δεν μου απαντάνε. Η ικανοποίηση που ακούω ότι μου απαντάνε. Τα social είναι λοιπόν ισχυρός εθιστικός παράγοντας, περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο κατά τη γνώμη μου, όσον αφορά την χρήση του διαδικτύου. Ψυχολογικοί παράγοντες. Μου έχει τύχει πολλές φορές οι οικογένειες που περνάνε μια κρίση, είτε έχει να κάνει με κάποιο διαζύγιο, με κάποια απώλεια, ο γονέας να λέει: τι γίνεται με τα παιδιά, τι να γίνει, εντάξει, λέει, είναι YouTuber, έχει κάνει ένα κανάλι και ανεβάζει στιγμιότυπα από ματσάκια, κάνει. Λέω, και πόσο χρόνο κάθεται αυτό, και κάθεται, είναι και στο Roblox, αν το έχετε ακούσει σίγουρα, το είναι σήμερα αυτό που παίζουν παιχνίδια και φτιάχνουν παιχνίδια, και είμαστε ίσοι σαν γονείς, το παιδί κάνει κάτι παραγωγικό, κάτι καλό. Εντάξει, προβληματίζομαι όλες, γιατί η κρίση στην οικογένεια, εντάξει, σίγουρα είναι δύσκολο, ωστόσο όμως μην είμαι και εγώ παραγωγμένος στο παιδί μου όταν θα είναι στην άκρη με υπολογιστή, περνάει και παραγωγικό χρόνο.
όπως περνάω εγώ την κρίση, περνάει και το παιδί. Και όπως χρειάζομαι εγώ να βρω τις ισορροπίες μου, το παιδί δεν θα βρει την ισορροπία του μέσα από τη χρήση της οθόνης. Ίσα-ίσα που αυτή η ένταση που υπάρχει μέσα του, κάποια στιγμή θα εκτονωθεί με κάποια μορφή βίας. Τα περισσότερα παιδιά στα σχολεία που εκτονώνουν τη βία τους έτσι χωρίς να υπάρχει εμφανής αιτία, γιατί πίσω κρύβεται ένα τέτοιο background, ένα παιδί το οποίο έχει μέσα του αποθυμένα, οικογενειακά και ψυχολογικά, δεν εκτονώνει που πρέπει, μέσα από τη συζήτηση, μέσα από τις δραστηριότητες, ο αθλητισμός, η τέχνη, η μουσική, είναι ο πιο ωραίος τρόπος εκτόνωσης. Όταν λοιπόν εγώ αυτή η εκτόνωση είναι επιφανειακή, θα εκτονώσω. Θα γίνω ο θήτης στο σχολείο. Θα γίνω αυτός ο οποίος αναρωτιούνται με αυτός είναι καλό παιδάκι, γιατί χτυπάει τους άλλους. Γιατί ας πούμε μου ζηλώνει τα βιβλία, γιατί τους μιλάει άσχημα. Αν υπάρχουν ψυχολογικοί παράγοντες πίσω από τον εθισμό και εκτός από τους οικογενειακούς ψυχολογικούς παράγοντες, υπάρχουν και προσωπικοί ψυχολογικοί παράγοντες. Παιδιά που περνάνε δύσκολα στην εφηβεία, γιατί υπάρχει μια ψυχολογική δυσκολία. Τι κάνει με κάποια κατάθλιψη, κάποιο αγχώδη διαταραχή. Τα παιδιά αυτά πρέπει να βρουν τρόπους διαφυγής. Και σίγουρα ο πιο εύκολος τρόπος διαφυγής είναι το κινητό, ο υπολογιστής. Ένα παιδί με άγχος, ξέρετε πολύ εύκολα θα μπει στο ChatGPT και θα κάτσει να γράψει, θα αρχίσει τους διαλόγους. Είναι μια καινούργια μόδα αυτή. Μπαίνουν στις εφαρμογές AI, στο Claude, στο ChatGPT, το γνωστό πλέον σε όλους, και κάνουν ψυχοθεραπεία με το εισαγωγικό. Και αρχίζουν και λέω, έχει μιλήσει τον ψυχολόγο. Και χαμογελάει το παιδί, όχι ακριβώς, έχω μιλήσει το GPT. Οκ, λέω, εντάξει. Εντάξει, δεν είναι κακό. Και εγώ ασχολούμαι με τεχνητή νοημοσύνη, τη χρησιμοποιώ. Δεν το λέω κάτι κακό φυσικά. Ίσα-ίσα είναι ό,τι πιο σύγχρονο υπάρχει στη τεχνολογία και είναι βοηθητικό μέσο. Απλά, σαν τρόπος διαφυγής για έναν έφηβο, νομίζω ότι τελικά δεν είναι και πιο δόκιμος. Ίσα-ίσα που τα παιδιά θα ξεφύγουν, θα πάνε στον υπολογιστή όταν δεν έχουν κάποιο άλλο λιμάνι να ακουμπήσουν τις ανασφάλειές τους, τις συναχώρησεις τους, που καταφύγουν εκεί. Φυσικά δεν είναι λιμάνι, είναι ένα μικρό παος στη ζωή τους, γιατί μετά τα προβλήματα συνεχίζονται και πιο έντονα πολλές φορές. Γιατί μάλλον το παος δεν είναι σωστή έκφραση, γιατί μετά τα προβλήματα για μένα νομίζω είναι πιο έντονα, επειδή πιο ανεβασμένα τα αρνητικά συναισθήματα. Όταν λοιπόν έχω ένα αρνητικό συναίσθημα και παίρνω στον υπολογιστή για να το καλμάρω, όταν κλείσω τον υπολογιστή, έχω το αρνητικό συναίσθημα που είχα, συν την εκνευρισμό από την χρήση της οθόνης που υπάρχει εξαιρετικά μετά από 2-3-4 ώρες χρήση που είμαι στον υπολογιστή. Το πρόβλημα υπάρχει στο μυαλό, δεν το έχω διαχειριστεί και φυσικά μόλις κλείσω τον υπολογιστή θα έρθει στο μυαλό μου και ακόμα πιο έντονο γιατί υπάρχει πιο ευρεθιστότητα από την κατάχρηση. Στις αισθήσεις εθισμού φυσικά βάζουμε και την έλλειψη ορίων, γιατί ξεχνάμε οι γονείς, εκτός από το ότι δεν είμαστε καλά πρότυπα πολλές φορές, ξεχνάμε και τα όρια. Τι σημαίνει αυτό? Ότι καλό είναι να επιβάλλουμε τα όρια, όσο και αν λένε ότι δεν ακούνε, δεν υπάρχουν όρια στο σπίτι μας, πρέπει κάποια στιγμή να πούμε ότι θα βάλουμε τα όρια. Είναι βασικός πυλώνας και ξέρετε, τα παιδιά μας έχουν ανάγκη από τα όρια. Όσο και αν λέμε ότι τα παιδιά δεν χρειάζεται να είμαστε τιμωρητικοί, να είμαστε αυστηροί. Μάλιστα, πρόσφατα μιλούσα με μια καθηγήτρια και μου λέει να φανταστείς, είμαι τόσο αυστηρή μαζί του που τον έβαλα τιμωρία. Οκ. Δηλαδή, φτάσαμε πλέον να λέμε ότι η τιμωρία είναι κάτι φοβερά αυστηρό, ας πούμε. Δεν νομίζω ότι πρέπει να έχουν όρια και πρέπει το παιδί μας έχει ανάγκη να επιβάλλουμε τα όρια, όπως όλα τα πράγματα, έτσι και στον χρόνο που θα κάτσει στο διαδίκτυο. Το παιδί λοιπόν προσέξει το λιγάκι, το κινητό στο χέρι μετά από 2-3 ώρες, με πόση ανακούφιση, πολλές φορές θα σας ακούσει να του πείτε φτάνει πια, το παράκανε σήμερα. Και πόσο εύκολα θα σας δώσει το κινητό. Αντί εσείς να κάνετε τραβά μάτια και να το λυπηθείτε με τον καημένο, ήταν πολλές ώρες στο σχολείο σήμερα, να το κρατήσει λίγο παραπάνω σήμερα. Ξέρετε, αυτός ο ίκτος που νιώθουμε για τα παιδιά είναι συνήθως ο πιο κακός σύμβουλος. Να το πω να το λυπόμαστε στο παιδί, κρίμα το καημένο, άστο λίγο παραπάνω να κάτσει. Και εκεί πέφτουμε στην παγίδα. Δεν χρειάζεται να λυπόμαστε τα παιδιά μας για τον χρόνο που θα κάνει στο διαδίκτυο. Καλό θα τους κάνει. Καλό θα του κάνεις, αν του πάρεις το κινητό. Ακόμα και αν το κράτησε λιγότερο χρόνο που το δικαιούταν. Δεν πειράζει.
Κάνει το πάρει το κινητό λιγότερο χρόνο από ό,τι είχε, παρά περισσότερο από αυτό που πιστεύεις ότι θα το έκανε καλό να το έχει, επειδή κουράστηκε, επειδή έκανε. Ας αφήσουμε τις ενοχές στην άκρη. Δεν είναι όλα για ενοχές. Ο εθισμός είναι αιτία, όπως ξεκίνησε τη συζήτηση, για πολλά δεινά. Ενοχικά δεν έχουμε μόνο για τα δικά μας τα συμπλέγματα, τα οποία υποκινούν και άλλα συμπλέγματα στα παιδιά μας. Οπότε λοιπόν, τελείως απενεχοποιημένα, φτάνει πια το κινητό για σήμερα, και εδώ ξανά θα δούμε την ανακούφιση στο πρόσωπο του εφήβου, ο οποίος περιμένει κάποια στιγμή τέλος να το βάλουμε τα όρια. Δοκιμάστε το να το έχετε κάνει. Η διαφυγή από καθημερινά προβλήματα, γιατί εντάξει, ένα πολύ φορτωμένο πρόγραμμα, μια κατάσταση στην οικογένεια που εκτός από μια κατάσταση κρίσης, μια μετακόμιση, μια αλλαγή στην δουλειά του παπά, μια ανανεωμένη στην οικογένεια, είναι συνθήκες οι οποίες εξορισμού φέρνουν στρες και στα παιδιά. Που λοιπόν το παιδί να θέλει να ξεφύγει από την κατάσταση αυτή και να χαλαρώσει. Και όπως παλιά είχαμε στο ΑΧΕΠΑ έναν λοιπόν νοσηλευτή, ο οποίος είμαστε σε μια ομάδα με αλκοολικούς ασθενείς, ο οποίος ξεκίνησε την ιστορία του λέγοντας, πάω σε άλλο χώρο τώρα, αλλά εθισμός είναι και το αλκοόλ, ο οποίος ξεκίνησε να λέει ότι εγώ ξεκίνησα να πίνω για να χαλαρώσω. Γινόσα λοιπόν μετά την εντατική που δούλευα και έπαιρνα ένα πρώτο ποτό, ένα ουισκάκι για να χαλαρώσω. Λοιπόν, γινόσα 2 ποτά. Την επόμενη εβδομάδα 3 ποτά. Και μετά από 2 μήνες ήθελα να πιω ένα μπουκάλι για να χαλαρώσω. Έτσι λοιπόν και ο έφηβος φυσικά δεν θα πιει αλκοόλ, μάλλον, ελπίζω τουλάχιστον. Αλλά το αλκοόλ είναι άλλο θέμα, βέβαια. Μεγάλο με του εφήβους θα πιει και αλκοόλ, ξέρετε. Άλλο θέμα, φτάσουμε να το πιάσουμε τώρα. Αλλά θα καταφύγει στο διαδίκτυο, οπότε δεν είναι ο τρόπος για να χαλαρώσει. Ας και κάτι άλλο. Πιο υγιές. Το διαδίκτυο είναι εργαλείο. Το χρησιμοποιούμε. Δεν είναι τρόπος εκτόνωσης, ούτε τρόπος, πώς να το πω, να χαλαρώσει κανείς να κάνει. Εντάξει, θα το χρησιμοποιήσουμε φυσικά και η ψυχαγωγία, αλλά με έναν τρόπο τόσο όσο χρειάζεται. Η έλλειψη φυσικής δραστηριότητας, γράφω εδώ, το να έχουμε λίγα πράγματα στην καθημερινότητά μας, φοβόμαστε το φορτωμένο πρόγραμμα των εφήβων, αλλά ξέρετε, καμία φορά μας βοηθάει στο να ξεφύγει το παιδί. Δηλαδή, λέμε κρίμα το παιδί να κάνει και στίβο, να κάνει και μουσική, να κάνει και αγγλικά, να κάνει και αγιογραφία. Δεν είναι κρίμα. Δεν κουράζει το παιδί, εφόδια είναι αυτά. Ίσα που, όπως είπα από την αρχή, να εμπνέουμε στα παιδιά μας τέτοιες ωραίες δράσεις. Μακάρι να εμπνέουμε στα παιδιά μας να βρούμε τι ταιριάζει στο παιδί, να βγάλουμε μέσα τους τα ταλέντα που έχουν και να τα στρέψουν προς τα εκεί, να τα εμπνέουμε προς τα εκεί. Αν το κάνουμε αυτό, για μένα είμαστε οι καλύτεροι γονείς. Η συνεχής πρόσβαση στο διαδίκτυο. Έχουμε λοιπόν 3 υπολογιστές στην οικογένεια, έχουμε και 5 κινητά. Σε κάθε δωμάτιο υπάρχει ένας υπολογιστής, τώρα, οπότε λοιπόν είναι εύκολη πρόσβαση. Το router είναι συνέχεια ανοιχτό, εκ των πραγμάτων δεν μπορώ πρακτικά να περιορίσω τη χρήση, την πρόσβαση. Εδώ βέβαια βοηθάνε κάποιες εφαρμογές ξανά που πρέπει να τις εγκαταστήσουμε για να έχουμε και μια εποπτεία και για τον χρόνο που κάθονται, αλλά και να δούμε τι κάνουν τα παιδιά μας μέσα. Πολλές εφαρμογές που μας δίνουν τη δυνατότητα να δούμε πόσο χρόνο ήταν σε κάποιες εφαρμογές και να βάλουμε και ένα φίλτρο πού θέλουμε να μπουν και πού να μην μπουν. Θα δούμε και συνέχεια πώς η έκθεση των εφήβων σε βίντεο και σε κάποια μέσα και σε κάποια παιχνίδια έχει να κάνει άμεσα με την βία και με η έκθεση στη βία λοιπόν στο βίντεο, πώς μέσα της μνήμης ο νέος μετά έχει την τάση να κάνει αυτά τα πράγματα που βλέπει. Είναι η μάθηση μέσω προτύπου. Βλέπω λοιπόν, εξοικειώνομαι με αυτό που βλέπω, με τη βία, και άρα λοιπόν είναι πιο εύκολο να ασκήσω και εγώ βία. Έτσι είναι ο μηχανισμός, νομίζω που δρά. Τώρα, μην πιάσουμε τώρα θεωρίες όπως πολιτιστικές επιρροές, η εξειδανίκευση της τεχνολογίας, η παράδοση, η μείωση παράδοσης, ότι πλέον ας πούμε θεωρείται ταμπού να μπλέξει κανείς με παραδοσιακούς χορούς ή να κάνει παραδοσιακές ενασχολήσεις. Και ίσως είναι και μέσα γονείς αυτό που δεν το έχουμε περάσει στα παιδιά μας, ότι να ασχολήσουν την παράδοση και με κάτι παραδοσιακό τελικά δεν είναι κακό. Ίσως είναι κάτι το οποίο θα σε προωθήσει, θα σου πάει μπροστά σαν άνθρωπο. Και πρόσφατα άκουγα μια συνέντευξη στο ραδιόφωνο και έλεγε ένας καθηγητής ότι πρέπει να θέλουν τα παιδιά μας το να διαβάζουν από τα πρωτότυπα αρχαία κείμενα,
να αποστηθίζουν, να μάθουν ιστορία και αναρωτιόμουν ποιος νέος σήμερα θα κάτσει να διαβάσει αρχαίο κείμενο ή θα κάτσει να διαβάσει ιστορία. Δηλαδή, πραγματικά νομίζω αυτή η γενιά σημερινή δυσκολεύεται πολύ στο να ανοίξει βιβλίο να διαβάσει όταν έχει ελεύθερο χρόνο. Και ίσως να δούμε την αυτοκριτική μας, να δούμε εμείς σαν γονείς τι κάνουμε γι' αυτό. Τι πρότυπα είμαστε και τι κάνουμε για να στρέψουμε τα παιδιά μας σε ένα τέτοιο μοτίβο. Η απώλεια ελέγχου λοιπόν στη χρήση του διαδικτύου, η παραμέληση άλλων δραστηριοτήτων, πράγμα το οποίο συζητήσαμε αρκετά, έχουν να κάνουν με συμπεριφορικά συμπτώματα. Υπάρχουν όμως και σωματικά συμπτώματα. Συχνά βλέπουμε λοιπόν σωματοποίηση. Έχει ο έφηβος μας πονοκεφάλους, ή μικρανίες, ή πονάει μέση, και πάμε στους γιατρούς και καλά κάνουμε να δούμε τι συμβαίνει. Πίσω από αυτό πολύ συχνά μπορεί να κρύβεται μια διαταραχή ύπνου. Και πίσω από αυτή φυσικά να κρύβεται η κατάκτηση της οθόνης. Στα σωματικά συμπτώματα είναι και η παραμέληση προσωπικής υγιεινής. Εκτός από τις διαταραχές διατροφής που βλέπουμε υπάρχουν, όπου έχουμε μεγάλες λήψεις διατροφής ή περιπτώσεις που έχουμε υποσιτισμό, έχουμε λοιπόν και παραμέληση προσωπικής. Βλέπουμε λοιπόν τον έφηβο να μην προσέχει την υγιεινή του. Να παραμείνει το μπάνιο, όλα που να κάνουμε με το ντύσιμο, με τα δόντια κτλ. Στα ψυχολογικά συμπτώματα φυσικά του εθισμού είναι το άγχος, η κατάθλιψη. Ζητάμε τη βοήθεια λοιπόν από έναν ειδικό και μην ξεχνάμε ότι πίσω από το άγχος και το κατάθλιψη να μην είναι ακριβώς το διαζύγιο που περνάμε, να μην είναι ακριβώς η απώλεια ή η δυσκολία στο σπίτι, αλλά είναι ακριβώς δευτερογενώς η κατάχρηση της οθόνης προκύπτει από το πρόβλημα που υπήρχε στο σπίτι. Το παιδί έχει καταφύγει στην οθόνη και από εκεί λοιπόν πηγάζει το άγχος του και αυτή η κατάθλιψη που βιώνει. Άλλα ψυχολογικά συμπτώματα είναι η ευερεθιστότητα και η απομόνωση. Το παιδί δεν έχει πλέον διάθεση να δει τους φίλους του, δεν έχει διάθεση να ασχοληθεί με τις δραστηριότητες που είχε και απομονώνεται. Η κοινωνική απομόνωση, ξέρετε, είναι βασικό νούμερο 1 στοιχείο κατάθλιψης. Θέλουμε να δούμε ένα άνθρωπο έχει κατάθλιψη. Ποιο είναι το πιο βασικό στοιχείο? Η κοινωνική απομόνωση. Δεν επιθυμεί να δει κόσμο. Ένας άνθρωπος ο οποίος βιώνει θετικά συναισθήματα, θέλει να δει κόσμο, θέλει να μοιραστεί τα θετικά του συναισθήματα, να έχει παρέα, να μιλήσει. Ένας με κατάθλιψη θέλει να απομονωθεί, να μείνει μόνος του. Η απομόνωση λοιπόν είναι στοιχείο που πρέπει να του προβληματίσει. Γιατί δεν θέλει να βγει έξω το παιδί, τι συμβαίνει, γιατί θέλει να σταματήσει τον αθλητισμό. Μήπως από πίσω υπάρχει μια φάση δυσθυμίας που συνδέεται με την κατάχρηση του κινητού του? Ερώτημα. Εντάξει, όσον αφορά τις ακαδημαϊκές συμπτώσεις, το συζητήσαμε σαν σύμπτωμα. Αυτό όμως που δεν είπαμε ίσως έχει να κάνει με τις δυσκολίες συγκέντρωσης, και εδώ συχνά παίρνουμε διαγνώσεις από ειδικά κέντρα για διαταραχή έλλειψη προσοχής, ΔΕΠΗ, για υπερκινητικότητα, για αντικοινωνικές συμπεριφορές. Και λέω ξανά, πίσω από αυτά όλα, μήπως υπάρχει κάτι που έχει να κάνει με την κακή χρήση ή την κατάχρηση του εθισμού στην οθόνη. Η διάγνωση υπάρχει, αλλά μήπως αυτή η διάγνωση ενισχύεται από κάποια τέτοιου είδους κακή χρήση? Στα συμπτώματα λοιπόν είναι η απομάκρυνση από τους φίλους και την οικογένεια, και αυτό έχει να κάνει φυσικά γιατί, όπως είπα και προηγουμένως, οι κοινωνικές διαδικτυακές σχέσεις προτιμούνται. Και είναι πολύ πιο εύκολο να έχεις 200 φίλους στο Facebook ή στο Instagram παρά να έχεις 3 φίλους στον πραγματικό κόσμο. Η κοινωνικότητα έξω λοιπόν δεν είναι εύκολη. Έχει η κατά πρόσωπο, η διαζώση όπως μαθηνά λέμε πλέον. Γιατί χρειάζεται να δώσεις την ενέργειά σου, εκτίθεσαι, ενώ αν είσαι στο δωμάτιο του σπιτιού σου με το κινητό, εύκολα αποστάρεις ωραίες φωτογραφίες που έχεις φτιάξει, παρουσιάζει ένα προφίλ το οποίο φυσικά είναι επίπλαστο, και εκεί έχεις την αυθαρέσκεια των likes που παίρνεις. Και αυτό φυσικά έχει να κάνει, όπως που αναφέραμε, με την μεγάλη ανάγκη του εφήβου, της αποδοχής και της κοινωνικής αποδοχής από το περιβάλλον και ειδικά από τους συνομιλίκους. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι της πρόληψης, είδαμε τι φταίει, είδαμε τις αιτίες, είδαμε τα συμπτώματα, συμπεριφορικά, ψυχολογικά. Ας δούμε τώρα τι μπορούμε να κάνουμε για να προλάβουμε τον εθισμό. Και εδώ ο ρόλος ο δικός μας σαν γονείς είναι κομβικός. Και το σχολείο έχει ένα ρόλο, κυρίως εμείς οι γονείς που είμαστε θεωρητικά πολύ χρόνο με τα παιδιά στο σπίτι.
Και εκεί, ναι, μεν, σαν πρότυπα δεν χρειάζεται να είμαστε το κακό πρότυπο, αλλά μήπως με κάποιο τρόπο να συμμετέχουν λίγο ενεργά στην ψηφιακή ζωή του παιδιού. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το παιδί έχει το κινητό, έχει κάποια παιχνίδια, είναι σκληρή άγνοια. Τι σημαίνει Roblox, τι σημαίνει Instagram, τι σημαίνει TikTok. Δεν ξέρω αν ξέρετε, αλλά ίσως θα ήταν καλό να ξέρουμε τι είναι αυτό που κάνει το παιδί όταν μπαίνει στο TikTok. Μπείτε στη διαδικασία να μάθετε τι κάνει το παιδί και για ποιο λόγο αντλεί ικανοποίηση με αυτό. Οπότε, αν μάθετε τον μηχανισμό ο οποίος φέρνει ικανοποίηση στα παιδιά, ίσως τελικά βοηθήσουν λιγάκι να απαγκιστρωθεί το παιδί από αυτό το πράγμα. Όταν μαθαίνουν τον μηχανισμό, είναι πολύ εύκολο να το ελέγξω πλέον. Οπότε, λοιπόν, άρχισα στη διαδικασία να μάθω τι είναι αυτό που κάνει το παιδί, για ποιο λόγο βρίσκει τόσο ευχαρίστηση στο TikTok, τι στο καλό με αυτό που κερδίζει. Μπείτε να δείτε κι εσείς. Αυτό λέγεται με λίγα λόγια ενεργή συμμετοχή στη ψηφιακή ζωή του παιδιού. Ας μην το βάλουμε στην άκρη σαν κάτι κακό. Είναι κάτι που κάνει το παιδί. Ας το πω στη διαδικασία να το μάθω τι είναι, και λοιπόν και δεν έχω λόγο να πω κάτι γι' αυτό στη συνέχεια. Αλλιώς τι να πω θεωρητικά. Φτάνει πια αυτό. Τι είναι αυτό που κάνει το παιδί? Ας κάνω και εγώ λοιπόν κάτι. Ας κάνω και εγώ λογαριασμό στο Instagram, και αυτό νομίζω θα γίνω και φίλος μαζί του στο Facebook. Να δω με ποιους συναναστρέφει διαδικτυακά και τι ανεβάζει και τι κάνει. Τώρα στους ζώους μας η θέσπιση κανόνων και των ορίων φυσικά είναι αυτονόητο, το συζητήσαμε ήδη αρκετά. Και φυσικά η προώθηση εναλλακτικών δραστηριοτήτων. Επίσης, το αναφέραμε αρκετά, νομίζω, πώς πρέπει να εμπνεύσουν τα παιδιά λοιπόν τα ταλέντα τους, τα πράγματα που τους προωθούν. Είναι λοιπόν θέμα έμπνευσης, είναι στο χέρι μας να προωθήσουμε τα παιδιά στα ταλέντα που έχουν. Εμείς θα τους προωθήσουμε, κανένας άλλος. Και πάμε λίγο στους όρους του σχολείου. Έχουμε και εκπαιδευτικούς σίγουρα στο κοινό μας σήμερα. Και σίγουρα και το σχολείο πρέπει να ενσωματώσει τον ψηφιακό γραμματισμό. Φυσικά όχι να κάνει TikTok και λογαριασμό στο YouTube, αλλά να ενημερώνει τα παιδιά. Ποιοι είναι οι κίνδυνοι του διαδικτύου, ποιος είναι ο λογικός χρόνος που μπορώ να κάθομαι σαν παιδί, τι με συμφέρει να κάνω σαν μαθητής, πόσο χρόνο πρέπει να κάθομαι. Οπότε λοιπόν πρέπει στη συνεργασία με τους γονείς, το σχολείο, μέσα από ημερίδες, μέσα από συζητήσεις, να καταλήξει σε κάποια πράγματα που θα προωθήσει τους εφήβους στο να μπορέσουν να αποκεντρωθούν από τον εθισμό. Εδώ βέβαια, εκτός από τους κινδύνους στο διαδίκτυο, να καταλάβουν λοιπόν οι έφηβοι ότι για το ψηφιακό αποτύπωμα, ότι οτιδήποτε κάνει στο διαδίκτυο δεν είναι κάτι το οποίο είναι προσωρινό, όπως τα λόγια που παίρνει ο αέρας, αλλά οτιδήποτε ανεβάζει και μένει εκεί για πάντα. Να το ακούσουν τα παιδιά αυτό, ότι ξέρεις αυτό που κάνεις που ανεβάζεις σήμερα, το story, αργότερα και ακόμα και αν θέλεις να το σβήσεις, θα είναι εκεί. Ή για παράδειγμα ότι αυτός που νομίζεις ότι μιλάς, εντάξει δεν το ξέρεις, είναι ο φίλος του φίλου. Αλλά είσαι σίγουρος ότι είναι, ας πούμε, ο τάδε από την Τούμπα, ή μήπως από πίσω του προφίλ αυτό κρύβεται κάποιος άλλος, που μπορεί να σε φέρει σε μια διαδικασία, σε μια περιπέτεια που πρέπει να το εξηγήσουμε πίσω από το προφίλ ενός αγνώστου 15χρονου, που είναι κρύβεται ο οποίος θέλει να κερδίσει πράγματα από το παιδί. Πρέπει να τα ακούσουν αυτά, πριν πέσουν και την πατήσουν τα παιδιά. Πρέπει λοιπόν να ενημερώνουν τα παιδιά αυτή την ενέργεια του ψηφιακού γραμματισμός και στο σχολείο και στο σπίτι. Και εμείς, ξέρετε, εγώ προσωπικά το κάνω τα παιδιά αυτό στο σχολείο. Όσο μπορούμε, δηλαδή, προσπαθούμε και ενημερώνουμε τους μαθητές για τους κινδύνους στο διαδίκτυο που υπάρχουν και για την ορθή χρήση του διαδικτύου. Φυσικά, ότι να κάνει και με τον χρόνο του στο διαδίκτυο. Θέλω να πιστεύω ότι κάτι γίνεται. Αλλά πρέπει και εμείς σαν γονείς να κάνουμε κινήσεις, να κάνουμε πράγματα για να μπαίνουμε στο κομμάτι ενεργά του ψηφιακού γραμματισμού. Τώρα να βάλουμε εδώ τα εργαλεία γονικού ελέγχου. Είπαμε υπάρχουν εφαρμογές. Το Family Link είναι η πιο γνωστή. Είναι η εφαρμογή της Google. Family Link. Είμαι σίγουρος περισσότερο ότι την έχετε καταστήσει στα κινητά των παιδιών. Εντάξει, μπορεί κάποιοι να μην ξέρουν, αλλά ωστόσο όμως είναι χρήσιμη. Είναι δωρεάν. Εντάξει, νομίζω ότι και ενημερώνει, ας πούμε, για αρκετά πράγματα, για το πόσο έχουν έκρινε κάποια εφαρμογή, τι χρήση έκανε κτλ. Οπότε, καλό λοιπόν σε ένα ανήλικο άτομο να έχουμε εποπτεία. Γιατί ξέρετε, υπάρχει το πρόβλημα της παραμέλησης εποπτείας. Αν το παιδί μου κάνει μέσω του διαδικτύου πράγματα και εγώ
δεν έχω την εποπτεία που χρειάζεται, να το πω απλά κοινωνικά, θα βρω τον πελά μου. Έτσι, έχουμε παιδιά που μόνο παιδικά πράγματα δεν κάνουν με το διαδίκτυο. Και αναφέρομαι από πιο καθημερινά από το να μιλήσουν άσχημα σε μια δικτυακή ομάδα, το οποίο είναι παραδοτική πράξη. Μπορεί να πάει ο γονέας του παιδί στο τμήμα και να καταγγείλει, να απειλήσει κάποιον, και έχουμε και άλλες πιο κοινωνικο-δυσπροσαρμοστικές συμπεριφορές, όπως είναι ο τζόγος. Έχουμε πλέον εφήβους που έχουν το χαρτζηλίκι τους, γιατί δουλεύουν το καλοκαίρι, και έχουν εθιστεί στον διαδικτυακό τζόγο. Θα το έχετε ακούσει σίγουρα. Παλιά, στο καζίνο πήγαινε στο θυμίσιο των 20 χρονών. Διαφορετικά δεν μπορείς να μπεις μέσα, έπρεπε σπόρτα, όπως λέμε. Τώρα υπάρχουν εκατοντάδες εφαρμογές στο διαδίκτυο που μπορείς να μπεις μέσα με μια ψευδή ταυτότητα, με μια κάρτα που έχεις από τη δουλίτσα που έκανες το καλοκαίρι και να τζογάρεις. Πού είναι, ρε παιδί μου, τα λεφτά που βάλες? Είμαστε στο τελευταίο καλοκαίρι, τι έχουν γίνει τα χρήματά σου? Μήπως τελικά υπάρχει από πίσω κάτι τέτοιο? Έχω περιστατικά και αυτά που υπήρχαν χρήματα που δεν μπορούσε να κατονίσει κάποιους που έχουν πάει, και τελικά το παιδί είχε μια ανασχόληση με το διαδικτυακό τζόγο. Έπαιζε παιχνίδια κανονικά. Είτε φρουτάκια, τέτοια παιχνίδια. Τα γνωστά που ξέρουμε από το παιχνίδια, είτε με ποτροκινόματα, που είχαμε το ποδόσφαιρο, τον αθλητισμό κτλ. Για να μην διαφημίσουμε κιόλας, δεν λέω ονόματα για κανένα άλλο λόγο, δεν είχαμε και διαφημίσει. Πάμε σε κάτι πιο πρακτικό, πριν δώσω το λόγο σε εσάς, γιατί ξέρετε ότι ο λόγος δεν μου αρέσει, μήπως σας κουράζω. Να δούμε κάποιες βιωματικές ασκήσεις, κάτι πρακτικό που μπορούν να κάνουν τα παιδιά. Έχω 4 ασκησούλες που τους προτείνω στους γονείς όταν είμαστε οπότε με τεχνία να το συζητήσουμε και μαζί σας, να πείτε και εσείς ποια είναι η άποψή σας. Η πρώτη που λέγεται, ίσως έχετε ξανακούσει, είναι λίγο, πλέον έχει γίνει λίγο σούπα, μια μέρα χωρίς τεχνολογία. Όπου συμφωνούμε με τα παιδιά, όλοι με τις οικογένειες, ότι κάθε Σάββατο, κάθε Κυριακή, στην μια μέρα αργίας, έτσι, δεν θα έχει κανένας κινητό στο σπίτι. Κανένας δεν θα ανοίξει τάμπλετ. Κανένας δεν θα ανοίξει κινητό τίποτα. Θα απαντάει μόνο ο μπαμπάς και η μαμά στις τηλεφωνικές κλήσεις. Ούτε εγώ θα μπορώ να δω τα μηνύματά μου το Σάββατο, παιδιά, να ξέρετε. Ούτε η μαμά. Τα κινητά θα είναι στο ράφι και θα τα πάρουμε πάλι την Κυριακή το πρωί, μετά την εκκλησία, ας πούμε. Θα είναι εκεί τα κινητά, λοιπόν. Δοκιμάστε το. Να δείτε πώς είναι. Και θα δείτε πώς κι εσείς οι ίδιοι θα ανοίξετε τη μηχανή και πείτε, τι γίνεται, τι κάνω. Δεν το έχω το κινητό στα χέρια μου. Να δείτε πόσο δύσκολο είναι για εσάς, για εμάς το κάνουμε, και κάνουμε ένα πείραμα. Και πείτε με τα παιδιά, θέλουμε να συμφωνήσουμε κάτι. Μια συμφωνία, καθίστε να συζητήσουμε. Αυτό το Σάββατο δεν θα έχει κανένας ούτε τάμπλετ ούτε υπολογιστή. Θα τα αφήσουμε μόνο εκεί. Θέλετε να κάνουμε ένα παιχνίδι, το κάνουμε σε παιχνίδι. Δηλαδή πώς να το κάνουμε. Για δείτε λιγάκι, καταρχάς τις δικές σας αντιδράσεις πρώτον, και δεύτερον τις αντιδράσεις των εφήβων και των παιδιών. Γιατί και τα παιδιά είναι εθισμένα. Και τα 7 και τα 8 χρόνια, δυστυχώς. Δεν είναι μόνο οι έφηβοι. Μετά φυσικά μπορούμε να συζητήσουμε με τα παιδιά, πώς σου φάνηκε, πώς ήταν κτλ. Δεύτερη άσκηση. Ανακαλύπτω το ενδιαφέρον του παιδιού μου. Εδώ έχει να κάνει το κομμάτι της επικοινωνίας. Καθαρά με το παιδί. Ότι για ποιο λόγο, ρε παιδί μου, αφού καλό στη μουσική, δεν θέλεις να συνεχίσεις το πιάνο που έκανες. Τι είναι αυτό που σε εμποδίζει? Παπά, εντάξει, δεν έχω διάθεση πλέον γιατί κουράζομαι, κάνω. Εκεί λοιπόν θέλει συζήτηση με το παιδί να καταλάβει ότι αυτό το πράγμα δεν το συμφέρει. Δηλαδή αργότερα η μουσική θα είναι εφόδιο για σένα όταν θα έχεις το κανόνα του στα χέρια σου, και άλλωστε είναι σήμερα κάτι το οποίο σου καλλιεργεί θετικά η μουσική. Η ικανοποίηση που παίρνει από το διαδίκτυο είναι επιφανειακή, όπως είναι το τσόφλι. Είναι ωραία, είναι εύκολη, αλλά αν σπάσει θα δεις το άσχημο που υπάρχει από κάτω. Αλλά οποιαδήποτε άλλη ψυχολογία, είτε έχει να κάνει με μουσική, είτε έχει ένα μαθητισμό, είναι δύσκολο να την ξεκινήσεις, αλλά αν τη συνεχίσεις, σε προάγει θετικά. Σε καλλιεργεί σαν άνθρωπο. Είναι η συζήτηση που να κάνουμε τα παιδιά, να συνειδητοποιήσουν για ποιο λόγο τους συμφέρει να στραφούν στα καλά πράγματα και να αφήσουν να έρθει τα κινητά. Και η λέξη του συμφέρει, μ' αρέσει σαν έκφραση, και την αναφέρει και όπως το σπάρτο σου κάπως επιστολές του, δεν σας συμφέρει.
νομίζω ότι είναι κέρια λέξη να τη λέμε στα παιδιά. Δεν σε συμφέρει, ρε παιδί μου, αυτό, γιατί για σένα μιλάμε, για τη δικιά σου τη ζωή. Λίγο να κινητοποιήσουν τα παιδιά λιγάκι ότι δεν σε συμφέρει να έχεις αυτή τη ζωή. Οπότε λοιπόν ανακαλύπτουμε μαζί με τα παιδιά τα ενδιαφέροντά τους. Τρίτη άσκηση. Οικογενειακό συμβόλαιο χρήσης διαδικτύου. Τι σημαίνει αυτό? Κάνουμε ένα συμβόλαιο με κανόνες που έχουν να κάνουν με τη χρήση του διαδικτύου. Βάζουμε όρια από κοινού, όχι μόνο το παιδί, και στον εαυτό μας. Όταν είμαστε όλη η οικογένεια μαζί, δεν θα κρατάμε το κινητό στο χέρι, το κινητό θα είναι στο τραπέζι, στο ράφι. Δεν επιτρέπεται να είμαστε οικογένεια μαζί στο τραπέζι και να έχει το κινητό. Δεν επιτρέπεται να είμαστε μαζί πριν κοιμηθούμε και να έχει το κινητό στα χέρια. Ούτε εγώ θα το έχω. Για κανέναν λόγο. Θα το έχω το κινητό μισή ώρα μετά το σχολείο και μισή ώρα πριν κοιμηθούμε, για παράδειγμα. Αυτό είναι ο χρόνος που επιτρέπεται στο κινητό. Και το όριο αυτό θα το τηρήσουμε πρώτοι εμείς, για να μπορέσουμε στη συνέχεια να το επιβάλλουμε στα παιδιά. Γιατί αν εμείς δεν το τηρούμε και χαζεύουμε στο Viber ή χαζεύουμε ειδήσεις, γιατί δικαιούμαστε, έχουμε κουραστεί φυσικά. Και το παιδί δεν είναι κουρασμένο, δεν είμαστε μόνοι κουρασμένοι. Και το παιδί χρειάζεται ξεκούραση. Ας αφήσουμε το κινητό στην άκρη και ας έχουμε τα όρια όλοι, όχι μόνο το παιδί. Η μισή ώρα λοιπόν, ενδεικτικά λόγω το έτσι, μετά το σχολείο και η μισή ώρα πριν κοιμηθούμε, ας την τηρούμε όλοι. Θα είναι λοιπόν το οικογενειακό συμβόλαιο που θα κάνουμε πλέον, αν θέλετε, και εγγράφους. Αν το κολλήσουμε στο ψυγείο, βλέπουμε το οικογενειακό μας συμβόλαιο χρήσης οθονών. Κανόνας ένας. Μόνο μισή ώρα μέχρι το σχολείο θα το ανοίγω. Τέλος πάντων, γράφω τους κανόνες, μην σας κουράζω τώρα εκεί. Και η τέταρτη και τελευταία άσκηση έχει να κάνει με το σχεδιασμό εβδομαδιαίου προγράμματος δραστηριοτήτων. Τι σημαίνει αυτό? Ενώ δεν έχουμε και online δραστηριότητες, δεν μπορούμε να μην έχουμε, θα κάνεις στη θέση του διαδικτύτες να κάνεις Roblox, πάρε, TikTok, Facebook, ό,τι θέλεις. Αλλά θα γίνει στο σαλόνι. Καταρχάς, έτσι, αυτό δεν το συζητήσαμε. Το να έχουμε κάποιες τεχνολογικές ζώνες, όπως λέμε απλά, δηλαδή να μπορούμε να πούμε ότι θα χρησιμοποιείς το κινητό στο σαλόνι. Θα ανοίξει τον υπολογιστή εδώ, γιατί το πας στο δωμάτιό σου. Άρα λοιπόν, ο χρόνος και το μέρος που θα γίνει η χρήση της οθόνης είναι μέσα στο συμβόλαιο. Μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Πάρε την υπολογιστή, ό,τι θέλεις, αλλά θα γίνει στο σαλόνι αυτό. Δεν θα ανοίξει τον υπολογιστή στο δωμάτιό σου. Ξέρετε πόσους κινδύνους θα αποφύγουμε έτσι? Πάρα πολλούς. Όχι μόνο τη χρήση, αλλά και τον τρόπο που θα γίνει, θα χρησιμοποιήσει το διαδίκτυο. Οπότε λοιπόν, ο σχεδιασμός εβδομαδιαίου προγράμματος δραστηριοτήτων και φυσικά το πρόγραμμα αυτό εκτός από τις online δραστηριότητες να έχει και offline οικογενειακές δραστηριότητες, να βάλουμε στο Σαββατοκύριακο κάποια οικογενειακή εκδρομή, κάποια συνάντηση με φίλους, να γεμίσουμε τον χρόνο λοιπόν που υπάρχει. Γιατί όσο γεμίζουμε τον χρόνο με κάτι παραγωγικό, τόσο λιγότερος χρόνος θα μένει για να στραφώ σε κάτι λιγότερο παραγωγικό. Γεμίζουμε τον χρόνο, δεν νιώθουμε τύψεις λοιπόν που γεμίζει τον χρόνο με δραστηριότητες, γιατί το παιδί σήμερα έχει την ανάγκη αυτή μόνο. Λέω, δυστυχώς χάθηκε η επαφή με το βιβλίο, τη χάσαμε ότι εμείς και λοιπόν πρέπει να βρούμε τρόπους, να δίνουμε τρόπους για να έχει το παιδί μας δραστηριότητες καθημερινά. Εγώ αυτά ήθελα να σας πω. Ναι, βέβαια, είπαμε, η συσχέτιση με τη βία έχει να κάνει λοιπόν με τα video games, με τα social media που αναπαράγουν τη βία. Ένα κομμάτι που έχει να κάνει με την συσχέτιση με τη βία, γιατί το θέμα έχει να κάνει πώς συσχετίζει ο εθισμός με τη βία, έτσι. Έχει να κάνει με τη μείωση ενσυναίσθησης. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το παιδί ακριβώς επειδή χάνει την πραγματική κοινωνική αλληλεπίδραση, χάνει πλέον το παιδί να έχει τα πραγματικά κοινωνικά αισθητήρια. Πέφτει η ενσυναίσθηση που έχει. Τι σημαίνει ενσυναίσθηση? Ξέρω πώς νιώθει ο άλλος και αντιλαμβάνονται τα συναισθήματά του. Και μπορώ να διαχειριστώ τα δικά μου συναισθήματα καλά. Αυτός είναι ο ορισμός της ενσυναίσθησης. Άρα λοιπόν, αν εγώ τα δικά μου κοινωνικά, ας πούμε, κοινωνικές δεξιότητες έχουν αναπτυχθεί γύρω από τα social media, η ενσυναίσθηση μου λείπει. Άρα λοιπόν, στην ίδια φωνία, δεν θα καταλάβω ότι ο άλλος έχει θυμώσει, δεν θα καταλάβω ότι ο άλλος έχει λυπηθεί, έχει στεναχωρηθεί και είναι πολύ πιο εύκολο λοιπόν να βρεθούμε σε μια έντονη κατάσταση διαμάχη.
ξέσπασμα βίας λοιπόν. Όταν υπάρχει σωστή επικοινωνία, βγαίνουν αρνητικά τα συναισθήματα που υπάρχουν. Άρα λοιπόν, έχει να κάνει με την έκθεση σε βίο περιεχόμενο, έχει να κάνει με τη μείωση της συναίσθησης, λοιπόν, η βία, η διέγερση που αναπαράγεται από τα παιχνίδια. Το παιχνίδι λοιπόν έχει παίξει ρόλο. Πόση ένταση προκαλεί την ώρα που παίζεις, δείτε και το παιδί σε πόση υπερένταση είναι όταν παίζει το παιχνίδι. Αυτή η ένταση αναρωτιέται κανείς πού θα πάει. Δηλαδή το παιδί που παίζει το παιχνίδι, αυτή η υπερένταση που νιώθει, αν μπορούμε να βάλουμε, ας πούμε, να ακούσουμε στους καρδιακούς του παλμούς, για παράδειγμα, θα δούμε, ας πούμε, τρελούς τύπους. Φαίνεται το παιδί πώς λοιπόν είναι στη διοίκηση. Και φυσικά, για τον οποίο μιλήσαμε αρκετά, η ανωνυμία φυσικά που προσφέρει το διαδίκτυο είναι πηγή βίας, γιατί πλέον το παιδί θα φτιάξει ένα fake λογαριασμό και μέσα από εκεί θα αποστάρει φωτογραφίες που έχει φτιάξει ψεύτικες συμμαθητών του, έχει πάρει φωτογραφίες της μαθητριάς του και την έχει φτιάξει, την έχει κάνει λίγο άσχημη, όχι ιδέα έτσι, και την στέλνει σε φίλους του ανώνυμα ή στέλνει απειλητικά μηνύματα ανώνυμα. Έχει να κάνει λοιπόν με το πώς η ανωνυμία ή τουλάχιστον η επιφανειακή ανωνυμία είναι παράγοντας πρόκλησης βίας, διαδικτυακής βίας. Μην ξεχνάμε ότι η βία δεν είναι μόνο το χτυπάω κάποιον, και η διαδικτυακή βία είναι μια μορφή βίας. Να απειλώ κάποιον, μιλώ άσχημα σε κάποιον ή αναρτώ για κάποιον άσχημα πράγματα είναι μια μορφή βίας. Και εδώ φυσικά πάντα ενημερώνουμε τα παιδιά ότι δεν υπάρχει ανωνυμία στο διαδίκτυο, γιατί υπάρχει η IP του δικτύου και αν θέλει κάποιος να αντιμετωπίσει, πολύ εύκολα να αντιμετωπίζει. Δεν μπορώ να κρυφτώ λοιπόν από την υπολογιστή στο δωμάτιό μου, όσο και αν έχω κάνει ένα πριβέ λογαριασμό, ένα ψεύτικο λογαριασμό. Αν χρειαστεί η διεύθυνση δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος, φυσικά πολύ εύκολα να αντιμετωπίσει την IP σου. Και φυσικά στο όνομα της IP δεν είσαι εσύ, δηλαδή είμαι εγώ. Γιατί εγώ πληρώνω το λογαριασμό. Και η αστυνομία δεν θα πιάσει αν εσύ είναι βάση τη φωτογραφία. Να καταλάβει το παιδί λοιπόν, όχι λογικά, ότι αν κάνω οτιδήποτε πίσω από το διαδίκτυο, θα βρω και εγώ τον πελάτη μου σαν κουπάς. Για παραμέληση υποπτίας. Γιατί δεν είναι εγώ που είμαστε να κάνω το παιδί μου για αυτό που υπάρχει. Αυτά από μένα. Δεν σας κουράζω άλλο με τον μονόλογο. Ο λόγος σε εσάς. Οτιδήποτε θέλετε να συζητήσουμε. Ναι. Πάτε να ρίξω εσείς, ρίξω ο χρόνος. Εγώ να πω την αλήθεια, κάθε τόσο έγραφα κάτι λίγο, αλλά μετά από λίγο απαντούσες παρακάτω, οπότε περιορίστηκαν οι ερωτήσεις. Μόνο όμως θα ήθελα να ρωτήσω, έκανες μία αναφορά λέγοντας δεν βάζω όρια, δεν βάζουμε όρια στο παιδί κλπ. Δεν βάζουμε όρια στο παιδί μήπως γιατί δεν θέλουμε να βάλουμε όρια στη δική μας ζωή. Οπότε αυτό το μεταβιβάζουμε και στο παιδί μας. Γιατί και εγώ ως γονέας δεν θέλω να μου πεις αυτό, δεν θέλω να μου πεις εκείνο, θέλω να κάνω αυτό, θέλω να κάνω το άλλο. Οπότε, μήπως αυτό λειτουργεί έτσι, ερώτηση είναι. Και η παραμέληση της προσωπικής υγιεινής είναι γνώρισμα της εξάρτησης, δεν είναι γνώρισμα γενικώς της εφηβείας, μια τάση της εφηβείας, η παραμέληση της προσωπικής υγιεινής. Έτσι, αυτά τα δύο. Ωραία, ευχαριστώ πάντα, ναι. Κοιτάξτε, τα όρια, όπως είπαμε λοιπόν, λειτουργούν σαν πρότυπα στα παιδιά μας, σαν πρότυπα συμπεριφοράς. Και αν λοιπόν εγώ δεν βάλω όρια στον εαυτό μου, φυσικά δεν μπορώ να επιβάλλω όρια στο παιδί. Ναι. Βάζω τώρα πρώτα στον εαυτό μου, νιώθω ότι πατάω καλά, ότι το έχω, ας πούμε, δηλαδή δεν με έχει, εγώ το έχω τον έλεγχο και αυτή είναι πραγματική. Και ξέρετε πότε πιάνει η αλήθεια. Αν βάλω μια κάμερα στο σπίτι, που είναι δύσκολο, θα πω κάτι πιο απλό, αν ακούσουμε τους άλλους στην οικογένεια. Δυστυχώς, ξέρετε, η αλήθεια ποιοι είμαστε είναι η φωνή του άλλου στο σπίτι, του συζύγου και του παιδιού. Παπά, ας το κινητό. Εγώ έχω το κινητό. Και όμως εσύ το έχεις. Βάλει λοιπόν όρια στον εαυτό σου, άκου τη σύζυγο ή το σύζυγο ή το παπά τι θα σου πει, γιατί μάλλον η φωνή της αλήθειας για σένα. Και τότε μπορείς να επιβάσεις και τα όρια στο παιδί. Το πρώτο ερώτημα δεν ξέρω να σας χάλει. Ναι. Και το δεύτερο, όσον αφορά την παραμέληση προσωπικής υγιεινής, είναι γνώριζο των εφήβων. Όχι, όπως λοιπόν περνάει μια φάση μεταβατική λοιπόν, που σίγουρα αμφισβητεί τους πάντες και τα πάντα, και η εμφάνισή του είναι μια μορφή αμφισβήτησης. Το ντύσιμό τους και η εμφάνισή τους, πολλές φορές και η υγιεινή, εντάξει, είναι ένα σημάδι το οποίο δεν είναι υγιές, έτσι. Δεν πρέπει να το θεωρώ σαν κάτι απόλυτα φυσιολογικό. Ίσα που η παραμέληση προσωπικής υγιεινής είναι σημάδι ότι το παιδί περνάει μια δυσθυμία, δηλαδή κάτι δεν πάει καλά με την ψυχολογία του. Ξέρετε, ο τρόπος που επικοινωνούμε στο περιβάλλον
περνάει πολλά πράγματα και το ντύσιμο και η υγιεινή επικοινωνεί κάτι στον χώρο μας. Αν λοιπόν εγώ δημοσιοποιώ την υγιεινή μου, περνάω στο περιβάλλον κάτι το οποίο κάτι μέσα μου δεν πάει καλά. Δεν είναι πολύ φυσιολογικό λοιπόν η παρέμβαση της υγιεινής στη θα έλεγα εγώ. Κάποιος να μιλήσει, να ρωτήσει. Καλησπέρα σας. Πολλά είπατε και πολλά ερωτήματα έρχονται στο μυαλό μου. Είπατε, ας πούμε, για παράδειγμα, 4 ώρες. Πόσο εύκολο είναι σε έναν έφηβο που 4 ώρες ασχολείται να του πεις σου παίρνω το κινητό ή σου βάζω όρια. Και δεν θα αντιδράσει, είναι εύκολο. Και μήπως τα όρια πρέπει να μπαίνουν, να τίθενται ακόμη σε πιο μικρή ηλικία. Και ένα άλλο που μου ήρθε στο μυαλό στα 4 ασκήσεις που είπατε, είχα ακούσει κάποιον που έλεγε ότι ο πατέρας του όταν ήταν 12 χρονών του δίνε κάποια τρόφιμα και τα πήγαινε σε μια μακρινή συγγένισσα και του έλεγε να κάτσεις να φας μαζί της. Δηλαδή, μήπως και η καλλιέργεια της προσφοράς είναι μια λύση και αυτή. Ωραία, θα ξεκινήσω το δεύτερο ερώτημα που μου άρεσε, γιατί έτσι μου αρέσει ο χώρος της κριτικής ψυχολογίας. Εκεί μιλάμε για την κοινωνικότητα στα παιδιά και σε εμάς τους μεγάλους, ότι η κοινωνικότητα και ειδικά αυτή που είναι μέσα από το δώσιμο μας δίνει θετικά συναισθήματα. Αν λοιπόν εγώ κοινωνικοποιούμαι και έχω πολλούς φίλους και ισχυρούς δεσμούς με τους άλλους, είμαι δυνατός, νιώθω ισχυρός. Αλλά ακόμα πιο ισχυρός και δυνατός νιώθω όταν κινούμαι altruιστικά, εθελοντικά και δίνω στους άλλους. Και εδώ το περίεργο ότι όσο δίνω, τόσο και δίνω σε θετικά συναισθήματα. Και πολλοί ερωτήσεις που δίνεται για να συζητήσουμε ότι γενικά ένας τρόπος για να λύσουμε ένα πρόβλημα τελικά είναι να το αντικαταστήσουμε κάτι άλλο. Και ένας πολύ ωραίος τρόπος να το αντικαταστήσω είναι αυτό που είπε πάρα πολύ ωραία, να προσφέρω κάτι σε έναν άνθρωπο που του χρειάζεται κάτι. Δηλαδή, τι πιο ωραίο, ας πούμε, για να αντικαταστήσω μια κακή συνήθεια, μια πολύ ωραία συνήθεια. Και να σου πω κάτι, πάλι εμείς θα κερδίσουμε από αυτό. Το λέει οι μελέτες, ότι όσο γενικά δίνω, όχι πάρει τα χρήματα, δίνομαι συναισθηματικά, δίνομαι κοινωνικά, αλτρουιστικά, δηλαδή αφιερώνω χρόνο, θεά ουσία, πώς να το πω, τόσο περισσότερο και εγώ ο ίδιος κερδίζω σε θετικά συναισθήματα. Υπάρχουν κλίμακες θετικών συναισθημάτων. Έχω γίνει άπειρες μελέτες για αυτά. Τώρα, όσον αφορά τα όρια που πάλι είπατε και εσείς στην αρχή, συνανέφη, ο οποίος κάνει 4 ώρες χρήση. Κατάχρηση, θα έλεγα 4 ώρες, έτσι δεν είναι χρήση. Ναι, εκεί θέλει, εντάξει, σίγουρα μια συμπεριφορά που έχει εδραιωθεί στην εφηβεία πιο δύσκολα αποδομείται. Γι' αυτό μόνο σου είπατε ότι από μικρή ηλικία πρέπει στα παιδιά να οριοθετήσουμε. Και εγώ χαίρομαι να ακούω οικογένειες που από μικρά τα παιδιά τους το οριοθετούν, γιατί λέω εσείς θα έχετε μια ήρεμη εφηβεία. Ενώ γονείς που δεν βάζουν τα όρια στα παιδιά από μικρά, λέω εσείς τώρα τι να κάνουμε, όπως πολλοί άλλοι γονείς, δεν βάλετε τα όρια του παιδί με μικρό, είστε λίγο πιο μαλακοί. Οπότε τώρα στην εφηβεία πρέπει αναγκαστικά να είσαι λίγο πιο αυστηρός. Θα περάσει μια πιο δύσκολη εφηβεία. Έτσι πάει. Ή θα ζοριστείς το παιδί είναι μικρό, ή θα ζοριστείς το παιδί είναι μεγάλο. Και συμπληρωματικά να πούμε το αγιογραφικό ως δαν ποιήσει και διδάξει. Άρα λοιπόν το βίωμα είναι μεγάλη υπόθεση. Σας ευχαριστώ πολύ για τις πληροφορίες αυτές. Στην προσωπική μου ζωή τα έχω δοκιμάσει όλα αυτά που είπατε στην εφηβεία. Και μάλιστα θυμάμαι την περίφημη ατάκα του γιού μου, λέει ή κόβεις το τσιγάρι ή τα αρχίζω. Ήταν μια καταπληκτική ατάκα που πρέπει να ακούγεται στους πάντες. Το ερώτημα μου είναι όμως ότι μέσα από την οθόνη και από